με τοπική σύγκρουση δύο τρένων που κινούνταν αντίθετα στην ίδια γραμμή για 12 λεπτά στο κεντρικό άξονα της χώρας. Πώς είναι δυνατόν να συμβεί με τοπική σύγκρουση τρένων ελέγχει 2023 με τόσα συστήματα ασφαλείας που υποτίθεται ότι λειτουργούσαν και τόσες επενδύσεις που υποτίθεται ότι είχαν γίνει, γιατί δεν καθυλώνανε σε κάθε ευκαιρία οι Υπουργοί Μεταφορών και όχι μόνο τα τελευταία τουλάχιστον 10 χρόνια. Μεγαλόσχημες δηλώσεις που δημιουργούσαν ψευδείς εντυπώσεις για την ασφάλεια των σιδηροδρομικών μετακινήσεων. Νόμοι επιλογών στο όνομα της εξυγίανσης και της αποδοτικότερης εισαγωγικά λειτουργίας του ΟΣΕ. Κατάργηση του ΟΣΕ σε επιμέρους θυγατρικές εταιρείες και ιδιωτικοποίηση στη βάση των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προώθηση του ελεύθερου ανταγωνισμού στις μεταφορές. Τα σιδηροδρομικά έργα αποτέλεσαν πεδίο έντονου ανταγωνισμού μεταξύ εργολάβων, κατασκευαστικών εταιριών, προμηθευτών. Τα είδαμε τα αποτελέσματα του ελεύθερου ανταγωνισμού του σιδηρόδρομου. Τα